στον Άγιο Παύλο. Καθαρό νερό από το Λευκάωρι. Ναι, ναι. Εμπρουμουτίσατε. Ποτίζονται τα οζά. Ποτιστήκανε τα οζά. Λούρπ. Μπράβο ρε παιδιά. Μετά την επίσκεψη. Μετά την επίσκεψη στον Άγιο Παύλο. Και το προσκύνημα. Νομίζω ότι έχει κάνει θαύμα ο Άγιος Παύλος. Πόσο πραγματικό θαύμα. Έλα θα βγάλω. Ούτως, ο σκύλος μας το έδειξε τον τρόπο, Αν δεν ήταν ο σκύλος... Έλα, νιώσα. Φαίνεται, σκουπίζω τα χέρια μου.